6 ώρες απομείνανε. 6 ωρούλες απομείνανε ρε. 6 ώρες. Ο Μέγκα Κραμπ 1 ώρα και 10 λεπτά θέλει. Ο Δόκτωρ σε 3 ώρες θα έχει φύγει από εδώ ο Δόκτωρ. Να το λέει 3 ώρες and 10 minutes και το λέει εδώ πάνω. Εδώ και εδώ. Τι άλλο, να κάνουμε κανένα attack. Γιατί έχω βαρεθεί. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να κάνουμε in real life, δηλαδή να βγάζω πώς είναι η ζωή μου. Κάτι τέτοιο δηλαδή. Αν και δεν θέλω. Όμως εντάξει. Όχι, είναι πολύ δύσκολο ρε γάμο το. Τώρα που θα ανοίξουμε τα τάγκ θα τους πάρουμε έναν όλους. Αυτό νομίζω ότι είναι εύκολος. Μπορεί να είναι εύκολος, για πάμε να το δοκιμάσουμε. Μπαμ. Done. Τους στέλνεις όλους εκεί πάνω και άμα θέλεις να σε δείξω στρατηγικές. Και είναι λίγο βλακία αυτό που έκανα και θέλω λίγο να μαζέψω Gambo Energy. Done. Θέλω να μαζέψω Gambo Energy όμως δεν γίνεται. Oh no, not really good βέβαια. Go. You must win, man. Let's go. No, για πόσο λίγο ρε μαλάκα. Πω. Κοίτα για πόσο λίγο ρε. Γι' αυτό λέω να πάω από εκεί πάνω να μαζέψω Gambo Energy και κατέβω από εδώ να τα πάρω όλα δηλαδή. Κάνα μεγάλη βλακία. Πω. Δεν πειράζει. Τώρα να φορτώσουν λίγο τα troops μου και θα κάνουμε ξανά το ίδιο. Όμως θα τους στείλουμε, θα μαζέψουμε εδώ το Gambo Energy όλο αυτό. Θα μαζέψουμε και αυτό. Θα τα σπάσουμε έτσι όλα. Πάμε να δούμε κι άλλος άμα υπάρχει ένας εύκολος. Και εγώ θέλω πιο πολύ να παίρνω τα μετάλλια, όχι ξύλα και τέτοια. Αυτός εύκολος βλάκας είναι. Πανεύκολος είναι αυτός ο βλάκας, πλάκα μου κάνει. Πηγαίνω από εδώ έτσι γύρω και πάω το τρώω. Τρώω αυτό, ρίχνω λέιζερ, παπ και έφυγε. Ωραία, μα εδώ θα κάνουμε. Θα κάνουμε εδώ μέχρι να φορτώσουν τα troops μας μια διακοπή. Ή ας το καλύτερα θα το πάμε 5 λεπτά το βίντεο και μετά θα το κάνω διακοπή. Άρα αυτόν και αυτόν θα τους φάμε σήμερα. Άρα εντάξει, τα λέμε σε λίγο, σε κάνα 5 λεπτά.